Η Black Friday στο Trendyol μεταμορφώνει τον χώρο σου. Λευκά είδη, φωτιστικά, διακοσμητικά και πολλά άλλα έως και μείον 80%. Trendyol, my number one για Black Friday. Μπες στο Trend. Ήρθε το Trendyol, ένας νέος μαγικός κόσμος αγορών. Fashion, beauty και είδη σπιτιού, όλα τρεντάρουν εδώ. Trendyol, my number one για shopping. Μπες στο Trend. Η πιο fashion Black Friday τρεντάρει στο Trendyol. Γυναικεία, ανδρικά και παιδικά έως και μείον 80%. Trendyol, my number one και για Black Friday. Μπες στο Trend. Νέες Black Friday αφίξεις στο Trendyol. Παιδικά ρούχα, παπούτσια και παιχνίδια για κάθε ηλικία έως και μείον 80%. Trendyol, my number one και για παιδικό Black Friday. Μπες στο Trend.